Καλημέρα ζουμπουλάκια μου, Σαββατούλη σήμερα. Έξω κάνει παγωνιά, πρέπει να έχει μείον 1 βαθμό, κάτι τέτοιο. Εννοείται ότι δεν βγαίνεις έξω για κανέναν λόγο. Έχουμε σηκωθεί από τις 7. Γιατί άμα δεν σηκωθείς το Σάββατο ως 7 η ώρα, πότε θα σηκωθείς? Καλό, είμαστε εδώ με τον Εφελάκη. Παίζει, τους έχω βάλει και παιδικά στην τηλεόραση. Μου πεις παιδικά στο μωρό, όχι ότι τα βλέπει, απλά ακούμε. Και είναι καλό έτσι να ακούει κάτι. Της κάνει συντροφιά. Παιδί μου! Έλωσα και την τηλεόραση, εντωμεταξύ. Πάει και χτυπάει τα κινούμενα σχέδια. Μαμά! Πάει και τα χτυπάει στην τηλεόραση επάνω, πάει και τους κάνει κτάνγκ. Τον βλέπω τον πατερούλι τους εγκεφαλικό να πάθει. Βάζω βέβαια μαξιλάρια, βάζω το τραπεζάκι να μην πηγαίνει στην τηλεόραση, αλλά πάει. Να τι, ήρθε η πέδικα. Καλημέρα. Για πες εσύ, καλημέρα. Μαμά. Και έχουμε πιει το γάλα μας. Η ώρα τώρα είναι 8 που σας ανοίγω. Τι θέλεις? Και θα παίξουμε τώρα και μετά θα μαγειρέψω. Οπότε σας αφήνω να παίξουμε και τα λέμε συνέχεια. Παιδιά, έχει πάει 9:30 και εγώ έχω φτιάξει το κολατσιό της Νεφέ, το οποίο έχει μπανάνα και μισό τόστ με τυράκι. Το έχω βάλει στο πιατάκι που βεντουζάρει. Και θα καθίσουμε από εδώ στο σαλόνι να το φάει. Το έχω βάλει εδώ, οπότε δεν φεύγει. Είναι τοποθετημένο καλά. Και πάμε να δούμε. Κοίτα, μαμ. Μαμ, πήγαινε κάνε μαμ εσύ. Κάνε μαμ. Τότε έλα μαζί. Πάμε στο νησί των πειρατών να βρούμε τον Τσίφτη, τον κακό πειρατή. Είτε καθίσαμε πάνω στο αμαξάκι για να καθόμαστε και ξεκινάμε την προσπάθεια να παίρνει σε κομμάτια, τρώει σε κομμάτια καιρό τώρα, αλλά θέλω να δω μόνη της πώς ανταπεξέλθει σε αυτό. Έχουμε ξεκινήσει και παίρνουμε κούτσα κούτσα. Δεν μπορεί να καταλάβει ότι πρέπει να... δεν την πολύ άρεστο το τοστάκι με το τυράκι. Αλλά το τρώει. Σιγά σιγά θα καταλάβει ότι πρέπει να παίρνει από εκεί. Συμπουλάκια μου, η ώρα τώρα είναι 10:30, η Νεφέλη κοιμάται και εγώ έκανα μία παραγγελία στο σούπερ μάρκετ και πάμε να δούμε τι πήρα. Πήρα τυράκι. Πήρα κοτόπουλο, μπούτι, 2 συσκευασίες, τις οποίες θα τις βράσω και τις δύο και όταν θα κρυώσουν θα μπουν κατάψυξη. Μπισκοτάκια για την Παναγιώτα και αυτά για την Παναγιώτα. Γάλατα για την Εφέλη. Μία κονσέρβα γίγαντες για μένα, για την άλλη εβδομάδα. Και κράκεράκια για την Παναγιώτα. Αυτές τις κουτοφρυγανιές τις βάσα. Ψωμάκια μπριός για τα κορίτσια μου. Και τις κάνω του τύπου χάμπουργκερ. Ψωμί του τόστολικής άλεσος. Άλεσος.
alle sauce. Alles ist μισή. Και επειδή είχα μία μέρα μία φέτα, που είχα εγώ στο φαγητό μου τέλος πάντων και την άρεσε της Παναγιώτας, ήθελε να πάρουμε και πήρα μισό και μισό. Κανονικό δηλαδή και μαύρο. Μαρούλι. Και λίγο μαρούλι. Ένα γκουράκι. Κρεμμυδάκια φρέσκα. Και ντοματίνια βελανίδια που αρέσουν στην Κάτια. Μισό λεπτό. Εννοείται για το κοτόπουλο φοράμε πάντα γάτια. Και θα μου πεις τώρα εσύ, ζουμπούλι, Ιωάννα, γιατί το βράζεις το κοτόπουλο όλο αυτό? Και θα σου πω. Γιατί, παιδιά, έχω πάντα έτοιμο κοτόπουλο, οποιαδήποτε στιγμή και αν μου ζητήσουν τα παιδιά, το βράζω και όταν είναι να το μαγειρέψω, βγάζω από την κατάψυξη και το βάζω μέσα στη σούπες των παιδιών. Κρατάω και το κοτόπουλο και το ζωμό. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, έτσι? Ναι, φαντάζομαι. Οπότε θα βράσω όλο μου το κοτοπουλάκι. Είναι 1 κιλό και 400 γραμμάρια. Θα το μεριδοποιήσω όταν κρυώσει. Βασικά θα βγάλω να φάμε και σήμερα, και εγώ και το μωρό. Μετά το μωρό θα το κάνω με μανεστρούλα. Και εγώ θα το φάω έτσι, νερόβραστο, σαλάτα. Ή μπορεί να το ψήσω λίγο. Όταν τέλος πάντων κρυώσει καλά, θα το βάλω κατάψυξη μέσα στα σακουλάκια που σας έχω δείξει. Οπότε θα μπει το κοτόπουλο μεριδοποιημένο μέσα στην κατάψυξη και όσο θέλω θα βγάζω. Εννοείται ότι θα το κόψω και σε κομμάτια να μην μπεδεύομαι μετά. Και θέλουν τα παιδιά απογευματάκι κοτοπουλάκι με τραχανά ή κοτόπουλο σαλάτα όπως τρώω εγώ. Η Παναγιώτα της αρέσει και αυτήν, θέλει και αυτή, το ζητάει. Βέβαια δεν την κάνω έτσι όπως την κάνω εγώ. Βάζω πολύ κοτοπουλάκι, της βάζω διάφορα λαχανικά, λαδάκι, τυράκι, τις βάζω τα πάντα. Τέλος πάντων, τώρα έχουμε βάλει το κοτοπουλάκι όλο εδώ μέσα. Δεν βάζω καθόλου λάδι γιατί βγάζει δικά του λίπαρα. Βγάζει τα δικά του λίπαρα. Δεν θα ρίξω ούτε μπαχαρικά ούτε τίποτα. Το μόνο που θα κάνω είναι να το σκεπάσω. Και θα το βάλω σε 6 βαθμούς. Εμένα η κουζίνα μου πάει μέχρι το 9. Θα το βάλω στο 6. Να σιγοβράσει, να καλοψηθεί. Και μετά μάλλον θα σας δείξω και πώς το μαζεύω. Οπότε αυτά ήταν τα ψώνια, λίγα. Και θα συνεχίσω να πιω και το καφεδάκι μου. Η Νεφέλη, όπως σας είπα, κοιμάται. Και γι' αυτό έχω κλείσει τα πάντα. Έχω αφήσει μόνο την τηλεόραση και παίζει αυτό. Έτσι για φωτάκι μόνο. Και η φωτιά. Εν τω μεταξύ, το καφεδίνο μου, το μεταξύ είναι φέλη, παιδιά, ροχαλίζει. Όσο και να σας φαίνεται περίεργο, ροχαλίζει. Τέλος πάντων, πάω να συνεχίσω το μοντάζ που κάνω και τα λέμε συνέχεια. Πάμε να κάνουμε τώρα την καταμέτρηση των φαγητών. Έχω τη ζυγαριά μου, βλέπετε, έχω εδώ τα σακουλάκια, έχουμε εδώ το κοτοπούλι και
Θα πάρουμε τώρα ένα πιάτο. Θα τα βάλω ανά 150 και έχουμε βγάλει μία μερίδα ζωμό, μία μερίδα κοτόπουλο και άλλη μία μερίδα και άλλη μία και άλλη μία. Και πάμε να σας δείξω τι κάνω εγώ για να μην κρατάει μέσα το κοτόπουλο, το σακουλάκι αέρα. Όπως έχω πάει για να κλείσω τη σακουλίτσα μου, εδώ θα περάσω ένα καλαμάκι, θα κλείσω τελείως τη σακούλα μου και θα ρουφήξω. Και έτσι το έχω κλείσει χωρίς να κρατήσει αέρα. Και αφού τελείωσα με τις δουλειές μου, έχω βάλει ήδη ένα πλυντήριο κιλάτζα, είναι ακόμα έτσι. Πάω να κοιμήσω τη μικρή. Έχει φάει για μεσημέρι, έφυγε κοτόπουλο με ριζάκι και λαχανικά. Εγώ έφαγα γιαούρτι με ταχίνι και πάμε για ύπνο. Μπουλάκια μου, είμαστε εδώ με το νεφελάκι στον καναπέ και καθόμαστε. Η ώρα τώρα είναι 4:30, 5 παρά. Οπ, έρχεται. Μάμα. Αου. Α, μπράβο. Έκατσες. Μπράβο που έκατσες. Το χέρι μου. Το χέρι. Δεν νιώθει το παιδί. Δεν νιώθει. Α, εντάξει, σηκώθηκε. Καλά. Υπάρχουν φορές που κάθεται εδώ πάνω έτσι. Κυρία. Το χέρι στον ώμο, στο κεφάλι εδώ. Μάμα, μη με γδίνεις, μάμα. Μια χαρά. Τώρα θα την ετοιμάσω την κρεμούλα της να φάει για απόγευμα. Γιατί πρέπει να φάμε. Μπράβο, κάνε παλαμάκια εσύ. Κοιμηθήκε λίγο το μεσημέρι, αλλά κοιμηθήκε λίγο γιατί κοιμήθηκε αρκετά το πρωί. Δεν θέλουμε να φιλήσουμε. Ήρθε πάλι εδώ. Ένα ψώνιο, όπως καταλαβαίνετε. Α, σας χαιρετάει. Γεια! Γεια σου! Κάνε και κουπεπέ. Κουπεπέ. Τι κάνεις? Μιλάς στο τηλέφωνο? Α, με την ονά. Κάνει ότι μιλάει στο τηλέφωνο. Α. Ναι, αλλά... Οπότε θα σας κλείσω μετά γιατί όπως καταλαβαίνετε τώρα δεν... Θέλει να βλέπει τον εαυτό του στην κάμερα. Ναι. Και αυτά δεν θα κάνουμε τίποτα. Βασικά θα της φτιάξω κρεμούλα να φάει. Ναι, μάμα, μπράβο. Θα της κάνω την κρεμούλα της να φάει τώρα για απόγευμα. Θα παίξουμε. Εγώ για βράδυ έχω σαλάτα με κοτόπουλο. Οπότε θα τη φάω όταν κοιμηθεί η μικρή. Για μεσημέρι έφαγα ένα γιαουρτάκι με λίγο ταχίνι. Με πονάς, μωρό μου. Ναι. Μάμα. Ναι, να τη μαμά. Και αυτά, ζουμπούλια μου. Οπότε κάπου εδώ θα σας κλείσω αυτό το vlog. Δεν κάναμε τίποτα. Σας αγαπώ. Νονός. Σας αγαπώ, σας φιλώ, σας χαιρετώ. Εμείς θα τα πούμε πάλι αύριο. Bye!